Γεια σας. Είμαι η Στέλλα Κυριακίδου και βρίσκομαι εδώ σήμερα με τη Δόκτωρ Γιώλα Μάρκου, μια εξαιρετική ογκολόγο με εξειδίκευση στον καρκίνο του μαστού, αλλά πάνω απ' όλα μια γυναίκα που βρίσκεται καθημερινά δίπλα σε άλλες γυναίκες, ίσως μια από τις πιο ευάλωτες στιγμές της ζωής τους. Σήμερα δεν θα κάνουμε μια αυστηρά ιατρική συζήτηση, θέλουμε να κάνουμε μια αληθινή ανθρώπινη κουβέντα, μια κουβέντα γυναίκα προς γυναίκα. Να μιλήσουμε για τους φόβους που δεν λέγονται εύκολα, για τις απορίες που πολλές φορές έχουμε, αλλά και για τη δύναμη, την ελπίδα και την πρόληψη. Γιατί η ενημέρωση δεν πρέπει να μας φοβίζει, πρέπει να μας ενδυναμώνει. Γιώλα μας, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκεσαι εδώ μαζί μας, σε αυτόν το πρώτο podcast της Europatona Κύπρου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Στέλλα μου. Ευχαριστώ που είμαι στο πρώτο podcast της Europatona Κύπρου. Ένα σύνδεσμο με τον οποίο έχουμε όλοι συνδεθεί τα τελευταία χρόνια με τις δράσεις του, με τις προσπάθειες για την ενημέρωση της γυναίκας. Και επειδή είναι και η μέρα της γυναίκας σύντομα, νομίζω και εσύ και εγώ έχουμε ταυτιστεί με τη γυναίκα και πολλές φορές όταν βλέπω και άντρες στην κλινική τους λέω ότι δυστυχώς είμαι bias, είμαι πάντα bias υπέρ των γυναικών. Ίσως είναι και αυτός ένας από τους λόγους που όλες οι γυναίκες σε νιώθουν τόσο κοντά τους. Αλλά αν μου επιτρέψεις θα ήθελα να ξεκινήσουμε μια κάπως διαφορετική ερώτηση. Πριν από την ογκολογία, ποια ήταν η Γιώλα? Μάλιστα, ποια ήμουν πριν την ογκολογία? Εντάξει, ήμουν φοιτήτρια ιατρικής, ήμουν ειδικευόμενη γιατρός στο Ηνωμένο Βασίλειο. Νομίζω, Στέλλα, ήμουν, βλέποντας σήμερα την κόρη μου, αφού θα μιλήσουμε μόνο για γυναίκες, νομίζω ότι είμαστε πιο ανέμελα παιδιά και πιο ανέμελες έφηβες και με λιγότερους κινδύνους, θα έλεγα. Δεν ξέρω αν τα παιδιά μας σήμερα είναι σε καλύτερη ή χειρότερη μοίρα με όλα αυτά που γίνονται γύρω τους, αλλά σίγουρα εμείς ζούμε σε έναν πιο προστατευμένο κόσμο. Άρα εγώ μεγάλωσα σε ένα μικρό χωριό, δεν θα αρέσει αυτό στους χωριανούς μου, μεγάλωσα στο Παραλίμνη, με μια οικογένεια δομημένη, με μια μεγάλη οικογένεια γύρω μου, παραδοσιακή κυπριακή οικογένεια, τις Κυριακές όλοι μαζί, η ευρύτερη οικογένεια, όχι μόνο εμείς στο σπίτι μας, η μητέρα μου με τα 4 παιδιά, αλλά συνήθως και η θεία και ο παππούς και η γιαγιά, σε έναν περιβόλι τα καλοκαίρια, με μια θάλασσα γύρω μας, την υπέροχη θάλασσα του Πρωταρά, με τις αναμνήσεις των γιαγιάδων από τον Άγιο Μέμνονα, έτσι για να πούμε και όλη την καταγωγή μας, από την Αμμόχωστον. Άρα μεγαλώσαμε προστατευμένοι. Μετά πήγα στην Αθήνα, εκεί φοιτήτρια ιατρικής, νέος κόσμος, άλλος κόσμος, εντυπωσιακή η Αθήνα για μας. Περάσαμε καλά φοιτητικά χρόνια και μετά συνέχισα τη ζωή μου πάλι στο Ηνωμένο Βασίλειο με προκλήσεις. Με προκλήσεις, σίγουρα μεγαλώνοντας με πολύ όμορφες εικόνες. Εμένα, όπως μιλούσες, μου μετέδωσες αυτές τις όμορφες εικόνες που όλοι θυμόμαστε από μια παλιά Κύπρο, θα έλεγα. Ακριβώς. Που είμαστε έτσι πιο ανέμελα, αλλά πήγες και ακολούθησες την ογκολογία. Από μόνη της έτσι θα έλεγα μια μεγάλη πρόκληση. Τι σε έκανε διαλέγοντας την ογκολογία, επιλέγοντας την ογκολογία, μετά να ασχοληθείς συγκεκριμένα με τον καρκίνο του μαστού? Ναι, η ογκολογία και είναι μια από τις δικές μου ιστορίες, γιατί εγώ ήθελα να γίνω καρδιολόγος όταν πήγα στο Ηνωμένο Βασίλειο, αλλά επειδή κάνουμε παθολογία τα πρώτα χρόνια, άρα έκανα... Περάσαμε από πολλές ειδικότητες, έκανα και καρδιολογία έναν εξάμηνο και μετά έκανα την αιματολογία, όπου γνώρισα το χρόνιο ασθενή, γιατί κάναμε αιματολογία, ογκολογία, άρα είχαμε ουσιαστικά ασθενείς με λευχαιμία. Και εκεί έκανα κλικ ότι μου άρεσε αυτή η ειδικότητα, ότι η επαφή που έχεις με τον κόσμο, η χρονιότητα, το ότι οι ασθενείς έρχονταν πίσω και με έψαχνα, γιατί ήμουν και λίγο διαφορετική, ήμουν από μια άλλη χώρα με μια πολύ ιδιαίτερη προφορά, τη δική μας, την ελληνική προφορά στην Αγγλία, με διαφορετική συνήθειες, δηλαδή θεωρώ ότι είμαστε πιο δοτικός κόσμος. Ίσως και μια ζεστασιά που έβγαινε, που ένας άνθρωπος που περνά μια δύσκολη εμπειρία ζωής σίγουρα έχει ανάγκη αυτήν τη ζεστασιά. Οπότε αυτό το πράγμα μου αρέσει ιδιαίτερα, η χρονιότητα, το ότι σε ξέρουν οι οικογένειες, το ότι περιμένουν από σένα μια στήριξη. Και είπα θα κάνω ογκολογία. Και όταν έκανα ογκολογία, επειδή πάλι περνάς από όλες τις ειδικότητες, μου άρεσε πάρα πολύ ο καρκίνος του μαστού. Νομίζω μου άρεσε
η θετικότητα που είχε πάντα ο καρκίνος του μαστού. Δηλαδή ο καρκίνος του μαστού πάντα, γι' αυτό μας θεωρούν και λίγο κακομαθημένους ογκολόγους εμάς του μαστού, γιατί ο καρκίνος του μαστού είχε τη μάζα, άρα είχαμε πολύ πληθυσμό και πάντα είχε τα νέα φάρμακα. Γιατί όταν έχεις μεγάλη ομάδα πληθυσμού και ιδιαίτερα νεαρού πληθυσμού, η επιστήμη θα ποντάρει εδώ, στη μεγάλη μάζα, στους νεαρούς ασθενείς. Και έτσι υπήρχε αυτή η πρόκληση ότι είχαμε ασθενείς που πήγαιναν καλά. Πες το και αδυναμία μου ότι ήθελα να πάρω και ένα νόσημα που πάει καλά, γιατί σίγουρα το κακό της ογκολογίας είναι ότι κάποια νοσήματα δεν πάνε καλά, ακόμα και στον καρκίνο του μαστού κάποιες φορές δεν πάμε καλά και είναι έτσι τραυματικό. Ακόμα και σήμερα, στα τόσα μου χρόνια που δεν θα το πω, είναι δύσκολος ο θάνατος και η απώλεια. Θα έλεγα όμως, ναι, σίγουρα είναι δύσκολος ο θάνατος και η απώλεια και φαντάζομαι θα το κουβεντιάσουμε αυτό το κομμάτι, αλλά ακούγοντας σκέφτηκα ότι ναι, ο καρκίνος του μαστού είναι ένας καρκίνος που είναι ο πιο συχνός καρκίνος, επηρεάζει τις γυναίκες στο μεγαλύτερο βαθμό, διότι έχουμε, όπως ξέρουμε, και άντρες, που είναι καλά να περνούμε και τα μηνύματα με αυτή την ευκαιρία. Όμως, ναι, οι περισσότερες γυναίκες το ξεπερνούν. Σήμερα έχουμε πολλά νέα φάρμακα, όμως έχεις να αντιμετωπίσεις καθημερινά πολλές διαφορετικές γυναικείες ιστορίες στο ιατρείο σου και πολλές φορές θα έλεγα και δύσκολο να δούμε και την άλλη πλευρά του νομίσματος του καρκίνου του μαστού, διότι βλέπεις νεαρές μαμάδες, Βεβαίως. Βλέπεις γυναίκες οι οποίες ακόμη δεν φτιάξαν τη ζωή τους και έχουν πολλά διλήμματα. Αυτές τις ιστορίες αυτών των γυναικών, όταν τελειώσει η μέρα, βρίσκεις ότι πολλές φορές σε συνοδεύουν στο σπίτι τη σκέψη σου, πώς το διαχειρίζεσαι, διότι είναι μεγάλος ο αριθμός, πολλές διαφορετικές ιστορίες σε γυναίκες οι οποίες όλες έχουν τις διαφορετικές ευαισθησίες και τη διαφορετική ευαλότητα τους. Ναι, σίγουρα. Τι κάνεις, ας πούμε, όταν πας σπίτι και έχεις περάσει μια τέτοια μέρα, πώς είναι, πώς το διαχειρίζεσαι ως γιο όλο αυτό? Ναι. Κοίταξε, να σου πω, Στέλλα μου, είναι πολύ δύσκολος η απώλεια. Δηλαδή όταν η ιστορία είναι καλή και μοιραζόμαστε πολλές ιστορίες και ακριβώς νομίζω ίσως επειδή είμαι γυναίκα και η ομάδα οι περισσότερες συνάδελφοι, όπως ξέρεις, στον καρκίνο του μαστού, είμαστε οι περισσότερες γυναίκες και αρκετά δεμένη ομάδα ο καρκίνος του μαστού στο ογκολογικό κέντρο. Όταν η ιστορία είναι ευχάριστη, πάω ας πούμε με πολύ χαρά. Για παράδειγμα, να πω ένα παράδειγμα, χθες μια από τις νεαρές μου, η οποία ήταν πολύ διστακτική να προχωρήσει με τη ζωή της όταν διαγνώστηκε πολύ νέα με καρκίνο του μαστού. Και θυμούμαι ότι όταν διαγνώστηκε αυτή η κοπελίτσα πριν μερικά χρόνια, εγώ επειδή συνδέομαι με τις κοπελίτσες μου εκεί, της έλεγα, αγάπη μου, πρέπει να συνεχίσεις τη ζωή σου πραγματικά. Ξέρεις, και αστειευόμαστε πάντα για τους φίλους τους, για τους γκόμενους τους και μου λένε τα μυστικά τους. Και χθες ήρθε και μου λέει, σε άκουσα και είμαι τόσο χαρούμενη με τη ζωή μου γιατί προχώρησε και προγραμματίζει την επόμενη φάση της ζωής της για παιδιά και είναι τόσο χαρούμενο ότι εγώ συνέβαλα στο να μην φοβηθεί και να μπορέσει να συνεχίσει. Και αυτό είναι ένα πολύ ωραίο κομμάτι, ότι είναι πολύ ανθρώπινη η δουλειά μας. Σίγουρα όμως όταν είναι δύσκολα τα πράγματα και είναι δύσκολα, εκεί γίνεσαι ράκος, γιατί κάποτε τα πράγματα δεν πάνε όπως τα θέλεις. Δηλαδή ξεκινούμε μια θεραπεία, μπορεί μια γυναίκα να μην ανταποκρίνεται, μπορεί τα πράγματα να είναι δύσκολα, έχουμε πίεση στο χώρο της δουλειάς και εκεί θέλεις τα στηρίγματα σου. Το οποίο σίγουρα είναι μια δύσκολη καθημερινότητα, αλλά μια καθημερινότητα και μου άρεσε πάρα πολύ το πινελιά των πολύ θετικών νέων που έχεις την ευκαιρία να μοιραστείς, αλλά πιστεύω ότι έχει σχέση και με τη σχέση που δημιουργείς με τις γυναίκες που έρχονται και το μοιράζονται, διότι πρόσεξε ότι τους είπες να προχωρήσεις με τη ζωή σου, ότι πλέον όταν έρχεται μια γυναίκα σε σένα δεν συζητά δεν συζητά τη θεραπεία αυστηρά ιατρικά, αλλά βλέπουμε ολόκληρη τη γυναίκα. Βεβαίως. Και συζητάς και άλλα θέματα που αφορούν τη ζωή της και τη σεξουαλικότητα της και τις σχέσεις της και το πώς βλέπει τη μητρότητα. Αυτό είναι ένα μέρος της ογκολογίας
που πολλές φορές δεν βλέπει κάποιος που δεν είναι στο γραφείο σου κάθε μέρα. Ναι, βέβαια. Ξέρεις, σε κάποια φάση, Στέλλα μου, είχα έτσι η λύπη που νιώθω ότι μήπως αυτόν το νόσημα τους έχει στερήσει πράγματα. Δηλαδή, όταν τα πράγματα, για παράδειγμα, στο γάμο τους δεν πάνε καλά, τους λέω, παιδιά, είναι από τον καρκίνο ή πάντα υπήρχε, γιατί όλοι παίρνουν προβλήματα στις σχέσεις τους. Και αν μου πούν ότι όχι, είμαστε πολύ καλά πριν και ξαφνικά μετά από αυτόν, έτσι νιώθεις άσχημα ότι αυτόν το νόσημα στερεί πάρα πολλά από τις γυναίκες. Βεβαίως, από την εμπειρία μου, οι περισσότερες σχέσεις δυναμώνουν με τον καρκίνο του μαστού. Είναι εκείνες οι σχέσεις που δεν ήταν ποτέ καλές, που νομίζω χαλούν. Σίγουρα υπάρχουν και οι λιγοστές περιπτώσεις που ναι, ο καρκίνος ήταν πολύ δύσκολο και για τους δύο να το διαχειριστούν τα ζευγάρια. Αλλά εγώ θα έλεγα ότι ο καρκίνος του μαστού τους κάνει πιο δυνατούς και στα ζευγάρια και στις σχέσεις τους, στους συντρόφους τους και την ίδια τη γυναίκα. Στο τέλος, αν τα καταφέρει, θα βγει πολύ πιο δυνατή και πιο κερδισμένη από αυτήν την ασθένεια. Επειδή ακριβώς όμως μιλούμε για τις γυναίκες που έχουν ήδη διαγνωστεί και ανέφερες πριν μια λέξη για το φόβο. Εγώ ήθελα να ρωτήσω, για να έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε λίγο και για τα θέματα της έγκαιρης διάγνωσης. Βλέπουμε πολλές γυναίκες οι οποίες φοβούνται να πάνε να κάνουν μαστογραφία. Ποιος είναι ο λόγος που πιστεύεις ότι αυτό συνεχίζει να υπάρχει σήμερα και πώς μπορούμε να περάσουμε τα μηνύματα, πόσο σημαντικό είναι να ελέγχουν τον εαυτό τους και αν υπάρχει κάτι να μπορούν να διαγνωστούν έγκαιρα. Να σου πω, ο λόγος που οι γυναίκες δεν θα κάνουν αυτό το βήμα, παρόλα το πόσα λέμε στον κόσμο, την ενημέρωση. Δηλαδή, εσύ έχεις πάει σε τόσα μέρη στην Κύπρο, το ίδιο και εγώ. Πόσες φορές έχουμε πάει από καφενέ σε καφενέ για να πούμε για τη σημασία της μαστογραφίας. Οι λόγοι είναι οι γυναίκες, ειδικά όσο πιο νέες είναι, νιώθουν πιο ατρόμητες και πολλές φορές νομίζουμε ότι εμένα δεν θα μ' αγγίξει αυτόν. Είναι για όλα τα θέματα υγείας. Για όλα τα θέματα υγείας νομίζουμε ότι ποτέ δεν θα χτυπήσει η δική μας η πόρτα. Για τον καρκίνο του μαστού έχει σημασία το ότι υπάρχει αντίληψη ότι δεν έχω οικογενειακό ιστορικό? Ναι, μπορείς βεβαίως. έτσι να μας πεις? Βεβαίως. Πολλές γυναίκες θα πούν, μα γιατρέ, εγώ δεν είχα κάποιο στην οικογένεια μου. Πολύ πόση σωστά. σχέση έχει το οικογενειακό ιστορικό Έχει, τελικά? αλλά όχι σημαντική. Και εκείνο που λέμε στον κόσμο είναι ότι το 90% των ασθενών δεν θα έχουν οικογενειακό ιστορικό. Μάλιστα. Άρα όλες οι γυναίκες που μπαίνουν στην κλινική μας ή μου λένε, μα Γιώλα, έκανα την άσκηση, όλα που μου λες, τρεφόμουν υγιεινά, όλα αυτά που λέτε. Γιατί να το πάθω? Γιατί ακριβώς οι περισσότερες γυναίκες σήμερα θα κάνουν όλα τα πράγματα σωστά. Θα είναι αδύνατες, θα είναι γυμνασμένες, θα τρώνε υγιεινά και πάλι αυτόν το νόσημα είναι συχνό. Άρα εκείνο που πρέπει να ξέρει κάθε γυναίκα που είναι μετά τα 40 στην Κύπρο, ότι ο καρκίνος του μαστού είναι το πιο συχνό νόσημα που μπορεί να πάθει. Άρα από τα 40 ως τα 60 το πιο συχνό που μπορούμε να πάθουμε είναι καρκίνο του μαστού και πρέπει όλες να πάμε να κάνουμε τις μαστογραφίες μας. Από τα 45 και μετά το κράτος μας το παρέχει δωρεάν και πρέπει να το κάνουμε. Άρα με το να πούμε ότι μα φοβούμαι, αν πάω και μου έβρει κάποιος καρκίνο, καλύτερα να πας και να το βρεις νωρίς, παρά να μείνεις. Αν ήμουν εγώ μια γυναίκα 45 χρονών, όχι ασθενής του ογκολογικού, και σε συναντούσα κάπου και σου έλεγα ότι πήρα πρόσκληση για να πάω να κάνω τη μαστογραφία μου στο πρόγραμμα πληθυσμιακού ελέγχου, αλλά το αναβάλω συνέχεια και δεν πηγαίνω. Τι θα μου έλεγες? Κοίταξε, θα σου εθύμωνα και το έχω κάνει πολλές φορές και θα σου έλεγα γιατί. Εκτός από το να μου θυμώσεις όμως, πώς θα με έπιθες? Ότι δεν γίνεται, θα σου έλεγα ότι δεν γίνεται, είναι το πιο συχνό νόσημα. Αυτό το πράγμα και το λέω στην Κυπριακή. Είναι γύρω που γύρω μας, τους λέω ας πούμε τους ασθενείς, δεν μπορούμε να βγάλουμε τον εαυτό μας έξω. Δεν μπορούμε, είναι το πιο συχνό νόσημα. Άρα η γυναίκα πρέπει να κάνει τα τεστ της. Και όλα μας τα τεστ. Πρέπει να κάνουμε τη μαστογραφία μας για να μιλήσουμε γενικά. Και αυτό είναι έγκαιρη διάγνωση. Έγκαιρη διάγνωση δεν είναι πρόληψη μαστογραφικός έλεγχος, γιατί βρίσκεις τον καρκίνο, αλλά το βρίσκεις νωρίς. Πρέπει να σου πω ότι στην Κύπρο οι γυναίκες κάνουν μαστογραφικούς ελέγχους. Μπορεί το κράτος να δείχνει χαμηλά ποσοστά. Αλλά όπως ξέρεις εσύ πολύ καλά, πολλές γυναίκες θα πάνε ιδιωτικά ή από μόνες τους και γι' αυτό στη χώρα μας έχουμε πολύ υψηλά ποσοστά
πρώιμου καρκίνου. Γυναίκες με πρώτο στάδιο είναι πολύ ψηλά τα ποσοστά. Άρα ο κόσμος πάει και κάνει τον έλεγχο. Πολύ ψηλά ποσοστά γυναικών που το ξεπερνούν εντελώς και ζουν την υπόλοιπη του ζωή χωρίς κανένα πρόβλημα. Χιλιάδες γυναίκες σήμερα στη χώρα μας που έχουν περάσει δεκαετία πλέον από τον καρκίνο του μαστού και είναι μια χαρά. Βεβαίως. Όμως έχουμε εκείνες τις γυναίκες που πηγαίνουν να κάνουν τη μαστογραφία τους και μετά προχωρούν με τα επόμενα βήματα των υπερήχων, πιθανά τη βιοψία έχει δείξει κάτι και ακούν ότι έχουν διαγνωστεί με καρκίνο του μαστού. Και έρχονται στο ογκολογικό, σε σένα ή σε μια από τις άλλες συναδέλφους, σε σένα. Τι αυτό που βλέπεις ότι είναι το πιο χαρακτηριστικό όταν έρθει μια γυναίκα στην πρώτη συνάντηση και έχει μόλις ακούσει, μάθει για τη διάγνωση του καρκίνου? Η μεγάλη πλειοψηφία είναι χάγια. Και έχουμε εκείνη την απόδειξη και πάντα γελούμε με τους ασθενείς μου και νομίζω το χαρακτηριστικό της κλινικής μας ότι έχουμε περισσότερα γέλια, παρακλάματα και αυτόν το αντιλαμβάνονται και οι ασθενείς. Έχουμε πάντα εκείνη την πρώτη φωτογραφία όταν ανοίγουμε το φάκελο για θέματα πιστοποίησης των ασθενών που έχουμε εκείνες τις γυναίκες οι οποίες έχουν εκείνον το θλιμμένο πρόσωπο. Μα είναι εύκολο. Αυτή η φωτογραφία σε αυτούς, ναι. Είναι φωτογραφία που όταν ένας ή μία ασθενής έρθει στο ογκολογικό, ναι. την πρώτη φορά στο πρώτο ραντεβού, βγαίνει μια φωτογραφία για να υπάρχει πάντα. Οπότε βλέπεις το πρόσωπο και οι ίδιες μετά πώς ήταν εκείνη την πρώτη μέρα. Δηλαδή αποτυπώνεται το συναίσθημα της μέρας της πρώτης διάγνωσης. Αφού εγώ πάντα τις κοροϊδεύω ότι μετά που μας γνωρίσατε όλες εκεί μέσα γίνατε πολύ πιο όμορφες, διότι ήταν η επαφή με το ογκολογικό. Νομίζω ότι η εμπάθεια που έχω είναι γιατί και εγώ φοβούμαι τις ασθένειες, όλοι μας. Άρα το να ξαφνικά να έχεις καρκίνο ενώ δεν είχες και λέξη. Κάτι. Οι περισσότερες γυναίκες δεν είναι ότι έπιασαν κάτι στο μαστό τους. Πήγαν μια μέρα να κάνουν μια μαστογραφία σε πληθυσμιακό. Δεν έχεις πόνο. Και παίρνεις το χαρτί και σου λέει έχεις κάτι που θέλει διερεύνηση. Άρα είναι μεγάλο σοκ για την κάθε γυναίκα αυτό το πράγμα και είναι πάρα πολύ δύσκολο να το διαχειριστεί. Και πάντα σου, ξέρεις, και ζούμε σε μια μικρή χώρα. Δυστυχώς σκέφτεσαι, άκουσα η δίπλα μου, στη γειτονιά Γιόλα μου λένε, είχαμε μια κυρία που πέθανε από καρκίνο του μαστού. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να μην ταυτιστείς με το κακό. Οπότε έχει σημασία να έχουν σωστή πληροφόρηση, βεβαίως. Να μην ακούν το τι λένε όλοι γύρω τους, να μην ψάχνουν στο διαδίκτυο, να έρθουμε σε αυτόν το πόσο ενημερωνόμαστε από το διαδίκτυο. Υπήρχε η εποχή που έρχονταν οι συγγενείς πρώτα και λέγαν μην τους πείτε τη διάγνωση γιατρέ. Τούτο νομίζω έχει περάσει τώρα. Ειδικά στον καρκίνο του μαστού. Ξέρουν οι ίδιες τα πάντα. Νομίζω οι γυναίκες, και ξέρεις είναι εντυπωσιακό στα λέω ότι έχουμε και γυναίκες μέχρι 90 χρονών που είναι πολύ καλοστεκούμενες και έρχονται στην κλινική. Νομίζω είναι τόσο ενημερωμένος ο κόσμος που τι θα ξεγελάσεις τη γυναίκα ότι δεν έχει καρκίνο του μαστού. Όχι, είναι απίθανο. Είναι όμως επηρεάζει ένα μέρος του σώματος της γυναίκας, του σώματός μας, που έχει ταυτιστεί με τη θηλυκότητα μας. Ναι. Και σε αρκετές γυναίκες πρέπει να γίνει μια επέμβαση και οι θεραπείες. Πόσον αυτόν το κομμάτι επηρεάζει την ανησυχία και το φόβο τους για το τι θα ακολουθήσει, δηλαδή πώς θα επηρεαστεί η θηλυκότητα τους. Είναι ένα κομμάτι που τις επηρεάζει ή είναι ένα κομμάτι που λένε με νοιάζει γιατρέ, φτάνει να τα ξεπεράσω να γίνω καλά? Θα έλεγα ότι το κομμάτι του μαστού, δηλαδή αν το χειρουργείο πόσο θα τις επηρεάσει, είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό και γι' αυτό ζούμε και σε μια χώρα που ευτυχώς το σύστημα υγείας επιτρέπει και δωρεάν αποκατάσταση, γιατί έχει χώρες που δεν το επιτρέπουν. Είναι σημαντικό. Θα έλεγα, Στέλλα μου, όμως ότι για μένα έρχεται πιθανόν η γυναίκα, το βάζει σε δεύτερη, δηλαδή θα έλεγα ότι η απώλεια μαγιών από τη χημειοθεραπεία είναι πιο τρομακτική παρά την απώλεια του μαστού τους, γιατί ίσως ξέρουν σήμερα ότι κάνουμε ένα αποκατάσταση, τα αποτελέσματα της πλαστικής είναι πολύ καλά, σίγουρα όμως τις επηρεάζει ειδικά τις πιο νέες γυναίκες. Βεβαίως πάλι και 70 χρονών γυναίκες νιώθουν αυτή την απώλεια και θέλουν να κάνουν αποκατάσταση. Και δικαιούνται να τις επηρεάζει βέβαια, διότι είναι μια ασθένεια την οποία έχεις να αντιμετωπίσεις. Σε μεγάλο βαθμό περισσότερες γυναίκες τη ξεπερνούν,
αλλά βλέπεις τον εαυτό σου στον καθρέφτη για την υπόλοιπη του ζωή. Ναι. Οπότε πρέπει να επιδιώκουν και οι ίδιες το καλύτερο για τον εαυτό Βεβαίως. τους, γι' αυτό έχει σημασία και η εξειδίκευση. Ναι, βέβαια. Και πρέπει να είναι πολύ προσεκτικές που πάνε. Πάλι επειδή η χώρα μας είναι μικρή, δεν έχουμε εκείνα τα διαπιστευμένα κέντρα μαστού, αλλά οι γυναίκες πρέπει να ρωτούν. Και είναι σημαντικό να ρωτούν και ίσως σε κάποια φάση θα είναι σημαντικό και επειδή ξέρω ότι η φωνή σου ακούγεται πολύ δυνατά, το ίδιο σύστημα υγείας να μπορέσει να δίνει στατιστικές. Δηλαδή, οι χειρουργοί πρέπει να έχουν αριθμό περιστατικών, οι ογκολόγοι να έχουν αριθμό περιστατικών. Εκείνος που κάνει ακτινοθεραπεία να είναι ειδικός όλα τα κομματάκια της θεραπείας. Βεβαίως. Είμαστε σε εκείνη την πρώτη φορά, μια γυναίκα που έχει διαγνωστεί, έχει έρθει στο ιατρείο. Πόση σημασία έχει το πώς το αντιμετωπίσει, αν είναι παντρεμένη ο σύζυγος ή σε σχέση ο σύντροφος, η οικογένεια και οι φίλοι. Βλέπεις πολλές φορές να είναι οι ίδιες οι γυναίκες που είναι η δύναμη για τους άλλους. Ναι. Και προστατεύουν τους γύρω τους. Ναι, σίγουρα. Στα χρόνια, παρόλο που είμαι bias υπέρ των γυναικών, πρέπει να πω ότι έχω γνωρίσει καταπληκτικούς συντρόφους, οι οποίοι ήταν εκεί από την πρώτη μέρα και ήταν, θα έλεγα, πιο πονεμένοι από την γυναίκα που το περνούσαν και ήταν πολύ συγκινητικό να βλέπεις έτσι πόση στήριξη μπορεί να σου δώσει ο σύντροφος σου. Ή οι φίλες ασθενείς μου που έρχονταν με τις φίλες τους και να βλέπεις γυναίκες που αφιέρωναν ώρες από την προσωπική τους ζωή για να είναι με τη φιλενάδα τους στο κέντρο, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλεις τη στήριξη. Ανησυχώ πάρα πολύ όταν βλέπω γυναίκες να έρχονται μόνο τους την πρώτη φορά. Και όμως έχει γυναίκες που το παίρνουν πολύ και μου λέει όλα εντάξει, είχε δουλειά ο σύζυγος μου, αφού κατάλαβα τι έχω. Ανησυχείς διότι νιώθεις ότι είναι μόνες τους? Ναι, νιώθω ότι μήπως κρύβουν τα συναισθήματά τους. Έχει σημασία και το ότι την πρώτη φορά που βρίσκεσαι εκεί, και διότι βρέθηκα σε αυτήν τη θέση, είναι τόσες πολλές οι πληροφορίες και είσαι, όπως σε περιέγραψες εκείνη την πρώτη φωτογραφία, σε μια κατάσταση που προσπαθείς να καταλάβεις τι γίνεται, που πολλές φορές απορροφάς τις πληροφορίες όλες, οπότε είναι καλά να είσαι με κάποιον άλλον που επιλέγεις εσύ για να ακούτε και οι δύο τις πληροφορίες, μπορείς ύστερα να το κουβεντιάσεις. Το έχεις βρει αυτό ότι μπορεί μια γυναίκα μετά να σου τηλεφωνήσει ή να τη βρει να σου πει «Γιατρέ, θυμούμαι τι μου είπες για αυτό το πράγμα, εν το κατάλαβα τούτο». Είναι σχεδόν κανόνας, δηλαδή έρχομαι στην πρώτη επίσκεψη που θα πούμε και για τον τύπο του καρκίνου, γιατί εκείνο που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι στα χρόνια ο καρκίνος του μαστού έχει βελτιωθεί. Τι κάναμε πριν 30-40 χρόνια και τι κάνουμε τώρα είναι από τη γη στον ουρανό. Άρα τι άλλαξε? Ότι ξέρουμε τους υποτύπους του καρκίνου του μαστού, παίρνουμε πιο στοχευμένες θεραπείες, κάνουμε πιο εξειδικευμένα τεστ και βλέπουμε ότι οι περισσότερες γυναίκες σήμερα μπορούν να αποφύγουν τη χημειοθεραπεία. Μεγάλο πλεονέκτημα. Οι χημειοθεραπείες είναι πιο φιλικές. Δίνουμε πιο στοχευμένα φάρμακα που δεν είναι χημειοθεραπείες, είναι τα βιολογικά μας. Αυτόν άλλαξε και για τις γυναίκες με μεταστατικό καρκίνο, που παλιά ακούγαμε τη λέξη μετάσταση και αισθανόμαστε ότι δεν υπήρχε μια συνέχεια στη ζωή μας. Σήμερα αυτά τα νέα φάρμακα αφορούν και τις γυναίκες με μεταστατικό καρκίνο. Βεβαίως και αυτές οι γυναίκες είναι αυτές που έχουν αυξήσει τον όγκο της δουλειάς μας στο κέντρο. Εγώ πάντα τους λέω ότι, και θυμάσαι πως ξεκινήσαμε, είναι γιατρός η Κακουρή και εγώ 2 γιατροί να βλέπουμε τα πλήστα περιστατικά στο νησί. Σήμερα είμαστε μια ομάδα 5 παθολόγων ογκολόγων, με ειδικευόμενους, με 3 νοσηλευτές μαστού, με 3 ακτινοθεραπευτές ογκολόγους. Η ομάδα είναι τεράστια και έχουμε περισσότερη δουλειά. Όχι γιατί έχουμε περισσότερα περιστατικά νέα, αλλά επειδή ο μεταστατικός ασθενής ζει πάρα πολλά χρόνια. Και είναι τόσο ευχάριστο να βλέπεις ασθενείς που παλιά δεν είχαν επιλογές. Δηλαδή, αν πω έναν τύπο καρκίνου, ο HER2 θετικός, ζούσαν κάποιους μήνες. Σήμερα ζουν χρόνια και χρόνια και χρόνια. Έχουμε ασθενείς με μεταστάσεις, Στέλλα, που τους έχω από την πρώτη μέρα που ήρθα στο ογκολογικό. 22-23 χρόνια μεταστατικός καρκίνος. Δεν φοβούνται να το πούν και να έχει ο μεταστατικός καρκίνος πρόσωπο. Ναι, συμφωνώ. Παλιά δεν υπήρχε, ήταν αόρατη. Και θυμάσαι την ωραία εκδήλωση που κάναμε τον Μάιο, όπου οι γυναίκες βγήκαν και μίλησαν για τον μεταστατικό καρκίνο. Υπάρχουν κάποιες φορές που θεωρείς εσύ
ως γιατρός τους ότι είναι καλά να έχουν και μια ψυχολογική στήριξη ή μια άλλη έτσι, αντιμετώπιση εκτός που το ιατρικό κομμάτι? Πόσο σημαντικό είναι να βλέπουμε και να θεραπεύουμε ολόκληρον τον ασθενή? Πολύ σημαντικό και η ολοκληρωμένη εικόνα, όχι μόνο εμείς τα φάρμακα, οι θεραπείες μας, αλλά να μπορέσει κάποιος να δει πιο σφαιρικά τον ασθενή, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στην Κύπρο είμαστε λίγο διστακτικοί στο να δεχτούμε ψυχολόγο, ίσως επειδή έχουμε αρκετά καλό κοινωνική στήριξη. Δηλαδή, κάθε μια από τις γυναίκες που βλέπουμε ή εμείς ήδη έχουμε την αδελφή μας, τον σύντροφο μας, τα παιδιά μας, θα στηριχτούμε κάποιοι πάνω στον ιερέα, στην ενορία τους. Έχουμε καλό κοινωνικό στήριγμα. Και έτσι πολλές φορές μου λέγει όλα είμαι καλά, δεν θέλω να δω τον ψυχολόγο. Όμως θα ήθελα, και αν είναι ένα μήνυμα, να ανοιχτούμε περισσότερο. Γιατί ο ψυχολόγος μπορεί να δει και άλλες πλευρές της ψυχής μας ή της ζωής μας που εμείς μπορεί να μην τα δούμε. Και μετά στους 6, 12, 18 μήνες της διάγνωσης, πολλές φορές οι γυναίκες στην αρχή είναι πολύ δυνατές. Και μετά μπορεί να έχουν ένα rebound ή θλίψεις ή ανησυχίας, που καλό είναι να έχουμε στήριγμα από ειδικούς στη ψυχολογική στήριξη. Να υπάρχει αυτή η ομάδα που να στηρίζει την κάθε γυναίκα όταν έρχεται. Το αγγίξαμε πριν, είπαμε θα το ξαναδούμε. Σήμερα έρχονται γυναίκες ή μόλις ακούσουν μια διάγνωση, οι περισσότερες είναι στο διαδίκτυο, ChatGPT, τέλειο, ChatGPT, Google, και ενημερώνονται από το διαδίκτυο. Πόσο αυτό βοηθά ή πόσο δυσκολεύει το τι κάνετε εσείς ως ομάδα γιατρών? Ναι. Το ότι έρχονται με κάποιες γνώσεις που δεν είναι έτοιμες να αντιληφθούν, το ότι βάζεις κάποια δεδομένα μέσα, αλλά δεν σημαίνει ότι αυτό που σου βγάζεις εσύ. Ναι. Τι θα έλεγες για τις γυναίκες και τους άντρες που μας παρακολουθούν σήμερα και που χρησιμοποιούν συνέχεια το διαδίκτυο και το AI για ιατρικούς λόγους? Να σου πω, εγώ αντικειμενικά θεωρώ ότι καλό, ας πούμε εμένα μου αρέσει το διαδίκτυο και θεωρώ όταν το κάνουν προσεγμένα, δηλαδή το chat ή το AI, τα supports, συνήθως είναι αρκετά καλά, απλώς δεν ξέρουν όλα τα δεδομένα. Άρα εγώ εκείνο που λέω είναι γράψτε τα, φέρτε τα και θα τα πούμε. Δηλαδή πολλές φορές έρχονται και μου λένε... Έρχονται με έτοιμα. Ναι. Γιατρέ, γιατί δεν στέλνουμε το τάδε τεστ, γιατί το διαβάσαμε από το chat. Και τους λέω γιατί το chat δεν του είπετε ότι ο καρκίνος σας δεν ήταν HER2 θετικός. Άρα δώσετε ορισμένη πληροφορία, σας βγάζει σε λάθος μονοπάτι. Αν το ξαναβάλετε σωστά θα σας δώσει το σωστό. Θεωρώ επικίνδυνο να διαβάζουν τις ιστορίες του διαδικτύου. Για μένα το πιο επικίνδυνο, Στέλλα, είναι ότι όταν μπουν και διαβάσουν μια ιστορία του διαδικτύου που λέει ότι... Δηλαδή προσωπικές ιστορίες άλλων γυναικών. Το διαδίκτυο είναι γεμάτο και υπάρχουν αυτά τα groups διεθνώς ασθενών γυναικών με καρκίνο του μαστού που μπαίνουν και αν τα groups δεν είναι προσεγμένα λένε διάφορα πράγματα τα οποία είναι εντελώς ανυπόστατα. Αυτόν το βρίσκω επικίνδυνο. Γι' αυτόν το διαδίκτυο, έχεις δίκιο, έχει πολλούς επικίνδυνους δρόμους. Άρα, αν μπούμε σε αξιόπιστα sites, για παράδειγμα το American Cancer Society, το ΕΣΜΟ για τις γυναίκες, ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός που υπάρχει χώρος για τους ασθενείς, ακόμα και το chat και το ότι χρησιμοποιεί ο κόσμος τα εργαλεία, στα AI εργαλεία, είναι καλό. Τα groups όμως είναι επικίνδυνα. Μήπως όμως από την ώρα που όλοι ξέρουμε ότι το διαδίκτυο όχι μόνο μες στη ζωή μας, είναι συνέχεια αλλάζει και μπαίνει ακόμη περισσότερο μες στη ζωή μας. Δεν ξέρω, μπορεί ήδη να γίνεται. Μήπως θα ήταν χρήσιμο όταν έρχονται από την αρχή να το θεωρούμε δεδομένο ότι θα μπουν στο διαδίκτυο και να τους δίνεται κάποιες ιστοσελίδες που να είναι για ασθενείς, για τις ίδιες, που να μπορούν να ψάξουν εκεί από ευρωπαϊκές εταιρείες ογκολογίας, αλλά στοχευμένες για πληροφόρηση για τους ασθενείς. Τους πείτε, αν θέλετε να πληροφορηθείτε για τον καρκίνο σας και σας αρέσει το διαδίκτυο, να μπείτε εδώ, ψάξετε το εδώ. Δηλαδή κάπου να κατευθύνουμε τις γυναίκες για το πού να ψάξουν, που θα βρουν σωστή πληροφόρηση
και όχι παραπληροφόρηση και πολλές φορές πληροφορίες που μπορεί και να τις πανικοβάλουν. Ναι. Ξέρεις, το διαδίκτυο για όλους μας είναι επικίνδυνο. Δηλαδή, πόσες φορές θα διαβάσουμε, ας πούμε, θλιβερές ιστορίες και ξαφνικά όλη σου η ζωή, όχι μόνο για τους ασθενείς μας και για μας, όλη σου η ζωή γίνεται μια θλίψη. Για παράδειγμα, τα σκάνδαλα τώρα στην Αμερική. Σε κάποια φάση εγώ είχα γίνει λίγο, να δω τι έγινε ο Έπσταϊν, που δεν μας αφορά, ήταν πολύ μακριά. Όμως, διαβάζεις συνεχώς τις ιστορίες των παιδιών, σε αγχώνει, σου δημιουργεί μια θλίψη γιατί λες πού πάμε. Άρα οι ασθενείς πρέπει να είναι 2 φορές προσεκτικοί, γιατί είναι ήδη ευάλωτοι και συμφωνώ μαζί σου ότι πρέπει να τους κατευθύνουμε να μπουν και να μπουν κάπου σωστά. Βεβαίως. Κεφάλαιο μεγάλο για τις γυναίκες ή τις περισσότερες γυναίκες, όχι όλες, είναι το κομμάτι παιδιά. Παιδιά που μπορεί να είναι πολύ μικρής ηλικίας, παιδιά που μπορεί να είναι στην εφηβεία, κορίτσια. Πόσο συχνά αυτό είναι ένα κομμάτι που μπαίνει στη συζήτηση. Οι κόρες μου, τι θα τους πω, ο φόβος για το πώς θα με αντιμετωπίσουν όταν χάσω τα μαλλιά μου. Ναι. Μήπως είναι εδώ που χρειάζεται να μιλούν και με μια ψυχολόγο για να μπορεί να λύνει κάποιες απορίες. Βεβαίως. Τα παιδιά για κάθε γυναίκα είναι μεγάλο κομμάτι. Δηλαδή, αν είναι μικρά, είναι εξαρτώμενα σου και έχεις τόση δυσκολία κάποτε να τα φροντίζεις. Αν είναι στην εφηβεία, να ανησυχούν για τις εξετάσεις τους για το ένα για το άλλο. Οι πιο μεγάλες οι κόρες πάντα έχουν έννοια οι μαμάδες μήπως κληρονομήσουν ή μήπως γιατρέ μου, τι να κάνουν με τα τεστ τους. Άρα, το κομμάτι είναι έχω οικογένεια και περνώ εγώ καρκίνο του μαστού είναι δύσκολο κομμάτι. Από την άλλη όμως βλέπω ότι το κομμάτι αυτό είναι κάτι που σε κρατεί σε μια φυσιολογική ροή και δεν τα παρετούν. Δηλαδή, εγώ θαυμάζω τις ασθενείς μου. Πραγματικά, δηλαδή, τους βγάζω το καπέλο. Είναι πολλές από αυτές που να μην έχουν καν βοήθεια στο σπίτι, θα πάρουν τα παιδιά τους, θα διαβάσουν, έχουν εξετάσεις προεισαγωγικές. Η έννοια τους ήταν πάντα η έννοια τα παιδιά να διαβάσουν για τις εξετάσεις τους. Η δύναμη που βγάζουν πάρα πολλές γυναίκες είναι απίστευτο. Ναι. Η χαρά της ζωής, εγώ λέω πολλές φορές, πραγματικά η χαρά της ζωής. Και το ότι ανακαλύπτουν και πλευρές του εαυτού τους που δεν ήξεραν ότι είχαν πριν αυτή τη διάγνωση. Ναι. Και μια δύναμη που δεν είχαν πριν. Ναι. Και να περάσουμε έτσι και το μήνυμα ότι σήμερα μια γυναίκα αρκετές φορές μπορεί να προχωρήσει και να έχει κάνει παιδιά μετά από τη διάγνωση καρκίνου του μαστού. Διότι είναι ακόμη κάτι το οποίο παλιά δεν υπήρχε και υπήρχε ένας τεράστιος φόβος. Όταν εγώ έκανα την ειδικότητα και ασχολήθηκα με τον καρκίνο του μαστού, μας ανησυχούσε πάρα πολύ. Σπάνια θα βλέπαμε γυναίκες μετά τον καρκίνο να μπορέσουν να κάνουν παιδιά. Σήμερα τους λέμε, ειδικά για γυναίκες που έχουν πιο πρώιμο στάδιο, 2-3 χρόνια μετά τη διάγνωση, μπορεί να διακόψουν τη θεραπεία τους με ασφάλεια, να προσπαθήσουν για οικογένεια και μετά των τοκετών να μπουν πίσω στη θεραπεία. Και έχουμε και στην Κύπρο αρκετές γυναίκες σήμερα που έχουν καταφέρει να έχουν τα δικά τους παιδιά και είναι έτσι το χαρμόσυμο μήνυμα του καρκίνου του μαστού. Πώς νιώθεις εσύ όταν έρθει μια γυναίκα που παρακολουθούσες, που τέλειωσε τις θεραπείες της και έρχεται και είναι εγκύμονη? Μεγάλη χαρά και ξέρεις, μετά έρχονται οι φωτογραφίες από τα μικρά και πόσο καλά είναι και κάποια όταν είναι άταχτα λέμε φταίνουν τα χάπια της χημειοθεραπείας και τα φάρμακα. Μεγάλη χαρά. Όπως μεγάλη χαρά είναι όταν έχω πραγματικά τις νεαρές μου που παντρεύονται και έρχονται και μου φέρουν τις φωτογραφίες και τις βλέπω με τα νηφικά, ενώ πριν 1 χρόνο είχα χάσει τα μαγιά τους και ξέρεις, είναι τόσο συγκινητικό και χαίρομαι τόσο πολύ που μπορούν να συνεχίσουν. Είναι δύσκολο. Εγώ το λέω, αν ήμουν εγώ στην άλλη καρέκλα, δεν ξέρω αν θα τα καταφέρνα. Το να τις βλέπω όμως ότι μπορούν, τα καταφέρνουν, είναι εκεί, προσπαθούν, μπράβο τους. Είναι δύσκολο, αλλά ταυτόχρονα βλέπουμε στην καθημερινότητα μας, εσείς που έρχεστε σε επαφή με τόσες πολλές γυναίκες, ότι κάθε μια περισσότερες φορές με διαφορετικό τρόπο καταφέρνει μέσα από αυτήν την εμπειρία να προχωρήσει παραπέρα με τη ζωή της, και εκείνο που εμένα μου κάνει εντύπωση όταν είμαι στο ογκολογικό είναι ότι βλέπεις αυτήν την θετική αντιμετώπιση που έχουν όταν τους μιλάς για την καθημερινότητα τους. Ναι. Το οποίο πιστεύω ότι έχει σχέση και με το πώς εσείς είσαστε μαζί τους και
υπάρχει αυτή η ζεστασιά που μπορούν να συζητούν και αυτά τα θέματα. Δεν είναι μόνο το ιατρικό κομμάτι που απασχολεί το κάθε ραντεβού. Εγώ ήθελα, διότι αρχίσαμε μιλώντας για τη δυσκολία της ογκολογίας, τη δυσκολία να ασχολείσαι με τον καρκίνο, οποιοδήποτε καρκίνο, με τον καρκίνο του μαστού. Τελικά υπάρχουν και στιγμές, αυτές οι ανθρώπινες στιγμές, οι οποίες σε γεμίζουν. Εγώ έτσι το ένιωσα όταν μιλούσες τώρα για γυναίκες οι οποίες φτιάχνουν τις οικογένειες τους, παντρεύονται, προχωρούν με τη ζωή τους. Νομίζω ότι δεν με ψημερούν. Δηλαδή έρχονται, θα κάνουμε τη θεραπεία μας και συνεχίζουν. Και αυτό είναι ένα μήνυμα προς όλους. Εγώ πάντα όταν βλέπω έτσι το χάος της κυπριακής πραγματικότητας, το οποίο γίνεται πιο έντονο τα τελευταία χρόνια και δεν ξέρω γιατί. Και βλέπω και λέμε όλοι είναι οι Κυπραίοι, το έναν το άλλο. Εγώ τους λέω ότι όταν μπαίνουν οι ασθενείς στο ιατρείο μου, με τους περισσότερους θα μπορούσα να κάνω απίστευτη παρέα και εκτός δουλειάς. Είναι όλοι δομημένοι, σωστοί, νούσιμοι, αξιόλογοι. Και εκείνο που κατάλαβα ή που γκρινιάζουν, ας πούμε, οι συνάδελφοι εκτός ογκολογικού, ότι το γεσί και λίγο οι παραξενιές και ο κόσμος θέλει το έναν το άλλο. Εμάς οι ασθενείς μας είναι φοβερά καλοί. Και ίσως η διάγνωση, το ότι έχεις μια τόσο σοβαρή διάγνωση, εγώ πάντα το λέω ότι και για μας και για τους ασθενείς, ξαφνικά τίποτε δεν έχει άλλο σημασία. Σημασία έχει να είσαι καλά, να είσαι σωστός, να προχωράς με τη ζωή σου και τίποτε άλλο. Κάπου αλλάζουν οι προτεραιότητες. Ακριβώς. Δεν είχε πλέον σημασία, ξέρεις, αν έχεις αγοράσει το πιο ακριβό πράγμα. Δεν έχει καμιά σημασία. Όταν απειλείται η ζωή σου, τι σημασία, τι θα σου κάνει το ακριβό το αυτοκίνητο, τίποτα δεν θα σου κάνει. Άρα τούτοι οι άνθρωποι κάθε μέρα το ζουν και γίνονται ξαφνικά πολύ καλύτεροι. Αυτοί, δηλαδή σπάνια θα έχουμε έτσι περίεργες συμπεριφορές. Ο περισσότερος κόσμος είναι εξαιρετικός, είναι πάρα πολύ καλός, μας αγαπούν και μας προσέχουν. Εγώ δεν έχω κανέναν παράπονο. Οι ασθενείς μου θεωρώ ότι με στηρίζουν εμένα αντί εγώ τους ασθενείς. Δηλαδή πραγματικά. Για όσους μας παρακολουθούν, νομίζω ότι όλοι ξέρουμε πόσο στηρίζεις εσύ όλες τις γυναίκες και τις οικογένειες τους και τους συντρόφους τους. Νομίζω ότι τούτον... είναι εξαιρετική. Αλλά... Δεν σε λένε η Δόκτωρ Μάρκου, ναι, είναι η όλα μας. Ναι, αλλά νομίζω ότι και με οι άλλοι συνάδελφοι, έτσι εγώ θέλω να πω ότι... Είσαστε μια ομάδα. Ναι, καταφέραμε να στήσουμε, έχουμε έτσι, είναι αρέσει οι συνάδελφοι στην ομάδα, οι συνάδελφοι στην ομάδα είναι εξαιρετικές και εκείνες και προσπαθούν τόσο πολύ. Είναι αρέσει οι συνάδελφοι και γιατρός η Κακουρή που έχει τόσα χρόνια που είναι εκεί. Είναι όλοι πολύ καλοί, βεβαίως. Όταν... συμπληρωθεί μια θεραπεία. Μια γυναίκα τελειώνει τη θεραπεία της. Παρακολουθείτε για κάποιο χρονικό διάστημα στο ογκολογικό και έρχεται ο χρόνος που πρέπει να της πείτε ότι δεν μας χρειάζεσαι. Βρίσκεις ότι είναι μια ανακούφιση και λένε χαίρομαι που δεν θα σας ξαναδώ ή νιώθουν μια ανασφάλεια ότι δεν θέλουμε να πάμε πολύ μακριά, νιώθουμε καλά εδώ. Ναι. Νιώθουν μια ανασφάλεια. Κανένας δεν θέλει να φύγει από τον γιατρό του που τον παρακολουθούσε πολλά χρόνια. Διότι τούτε μια θεραπεία και μια πορεία. Εγώ θα έλεγα, εγώ θέλω να φύγω από την μόνο λέξη θεραπεία, μια σχέση ζωής. Ναι, είναι. Είναι μια σχέση ζωής. Με την ασθενή, ή τον ασθενή, με την ασθενή που περνά μια εμπειρία καρκίνου του μαστού, με όλα τα συνεπακόλουθα που έχουμε συζητήσει, οικογένειες, παιδιά, πιθανά συντρόφους, απώλειες. Είναι μια σχέση ζωής τελικά. Ναι. Είναι ενδιαφέρον γιατί ξέρεις ότι φτιάξαμε αυτή την κλινική για τους survivors όπως λέμε, που είναι οι ασθενείς μας αυτοί οι οποίοι έχουν, μετά τα 5 ή 10 χρόνια και δεν παίρνουν καμιά θεραπεία και πρέπει να, στο εξωτερικό αυτό το πράγμα σε πολύ λίγες χώρες υπάρχει γιατί τα συστήματα υγείας δεν μπορούν, δηλαδή πρέπει ο κόσμος που έχει αποθεραπευτεί πρέπει να φύγει για να μπορέσει κάθε χώρος να δει νέους ασθενείς. Αυτό είναι και ειδικά σε ένα νόσημα που έχει τεράστια ανεπιβίωση όπως ο καρκίνος του μαστού. Προσπαθήσαμε να στήσουμε με βάση ευρωπαϊκά μοντέλα με τη γιατρό την Κακουρία μια εξαιρετική κλινική των survivors και τη βοήθεια της νοσηλεύτριας μας και τη στελεχώνουμε προσεκτικά και καλά. Όταν έχουμε ένα απολύσει κόσμο που έχω απολύσει αρκετές εκατοντάδες ασθενών, να μην πω χιλιάδες πλέον γυναικών,
Και τις βλέπω πίσω, ας πούμε, τον τελευταίο καιρό μπορεί να είχε 5-7 χρόνια να δω μια γυναίκα, γιατί μια φορά το χρόνο δεν θα. Και τις βλέπω στην αίθουσα αναμονής. Είναι τόση χαρά που με βλέπουν και τις βλέπω, γιατί ακριβώς ήταν σχέσεις ζωής. Δηλαδή, εντάξει. Είναι δύσκολο να φύγεις από τον γιατρό σου, είναι δύσκολο να φύγεις από το κέντρο που σε θεραπεύει, γι' αυτό σήμερα προσπαθούμε να τις κρατήσουμε εκεί μέσα σε έναν άλλο μοντέλο παρακολούθησης και το μοντέλο αυτόν πρέπει να το βελτιώσουμε, γιατί πρέπει να πάμε πίσω να δούμε τι ψυχοκοινωνικά κατάλοιπα τους είχε αφήσει αυτός ο καρκίνος του μαστού και να συγκεντρωθούμε στις μακροχρόνιες πλέον παρενέργειες των θεραπείων μας, αλλά και τα ψυχοκοινωνικά προβλήματα που μπορεί να δημιούργησε ο καρκίνος. Ακριβώς, διότι έχουμε μια αισιόδοξη εικόνα όσον αφορά τα φάρμακα, τα νέα φάρμακα, τα θέματα της αντιμετώπισης, τα θέματα της αποκατάστασης μετά από τη χειρουργείο, αλλά η πραγματικότητα είναι ότι υπάρχουν και δυσκολίες. Βεβαίως. Που αντιμετωπίζουν αρκετές οικογένειες, αρκετές γυναίκες και πολλές φορές αυτές οι δυσκολίες πιθανόν να περνούν απαρατήρητες. Όταν τελειώσει η θεραπεία, μια γυναίκα είναι καλά, εξεπέρασε το θέμα καρκίνου. Κανείς ίσως δεν ασχολείται με άλλες δυσκολίες που μπορεί να αντιμετωπίζει η οικογένεια ή και η ίδια εξαιτίας θεραπείων που διαρκούν χρόνια, ορμονοθεραπείων που διαρκούν χρόνια. Ίσως δυσκολίες στην εργασία της. Είναι έναν άλλον κεφάλαιο που θα πρέπει ίσως να ενσκύψουμε για να μπορούμε να δούμε τι σημαίνει αυτή η εμπειρία καρκίνου του μαστού για όλα τα χρόνια ζωής μιας γυναίκας. Ναι, θεωρώ, Στέλλα μου, ότι τώρα που οριμάσαμε και σαν κέντρο και σαν κοινωνία και εσείς στο σύνδεσμο, θεωρώ ότι πρέπει ακριβώς να ασχοληθούμε τι έχει αφήσει πίσω της η θεραπεία. Ένα μεγάλο κομμάτι είναι η εργασία. Μπορούν όλες οι γυναίκες να ενταχθούν πίσω στην εργασία τους όπως ήταν πριν? Μπορεί να μην μπορούν. Αν παίρνεις 10 χρόνια ορμονικό χειρισμό, δεν είναι εύκολο. Το σεξουαλικό κομμάτι. Μεγάλη δυσκολία στις γυναίκες που παίρνουν ορμονοθεραπεία. Κάτι που είναι δύσκολο να το αγγίξεις σε μια απλή ογκολογική κλινική. Πιστεύω ότι ακόμη αυτόν το κομμάτι, παρόλο που όλοι γνωρίζουμε ότι είναι εκεί και είναι θέμα, ίσως το συζητούν αναμεταξύ τους, οι γυναίκες και οι πιο νεαρές το συζητούν, αλλά δεν είναι κομμάτι που ανοίγονται ακόμη. Και ούτε έχουμε εκείνες τις ειδικές ομάδες που θα μπορούσαμε να παραπέμψουμε αυτούς τους ασθενείς για να έχουν όντως επαγγελματική φροντίδα. Άρα υπάρχουν μεγάλα κομμάτια της ζωής τους που μετά τον καρκίνο, ο καρκίνος και η πορεία του και η θεραπεία, μετά τι τους έχει αφήσει. Άρα εδώ σίγουρα έχει πολύ περιθώριο βελτίωσης η χώρα μας. Και επειδή μιλήσαμε για την έγκαιρη διάγνωση, όχι για την πρόληψη, τη σημασία της μαστογραφίας, τη σημασία το να φροντίζουμε τον εαυτό μας, όταν συμπληρωθεί μια θεραπεία, μια γυναίκα στο μετά, τι πρέπει να προσέχει? Διαβάζουμε πάρα πολλά στο διαδίκτυο. Να μην πίνουν γάλα, να μην τρώνε ζάχαρη. Ναι. Αν πρέπει ή όχι να κάνουν άσκηση. Το σωματικό βάρος, ότι έχει σημασία να μην είναι παχύσαρκες. Ποια από αυτά είναι μύθοι και ποια πραγματικότητες, ώστε μια γυναίκα να ξέρει και για τον τρόπο ζωής της μετά την εμπειρία του καρκίνου του μαστού? Ναι, αξίζει τον κόπο να δούμε ότι πολλές γυναίκες φροντίζουν όντως περισσότερο τον εαυτό τους μετά τη διάγνωση καρκίνου του μαστού. Με υπερβολές. Δηλαδή μπορεί να μην ξαναφάω ζάχαρη στη ζωή μου. Ναι, αυτό δεν ισχύει. Αυτό δεν ισχύει και πραγματικά. Μπορεί να μην ξαναπιω γάλα ή να φάω τυρί στη ζωή μου διότι αυξάνει μου το ρίσκο μου. Ισχύει? Ναι, όχι. Δηλαδή πιστεύω ότι είναι καλά και αυτά είναι οι κίνδυνοι του διαδικτύου. Ναι, ακριβώς. Εκείνο που τους λέμε είναι πάνω μέτρον άριστο. Σίγουρα δεν τρώμε ζάχαρη. Κανένας από εμάς δεν πρέπει να τρώει ζάχαρη. Αλλά το να βγω έξω και να φάω ένα κομμάτι κέικ ή να πάρω ένα σοκολατάκι και να το απολαύσω. Ή έναν παγωτό. Τι θα πάθω? Τίποτα. Δεν πίνουμε αλκοόλ. Βεβαίως, ειδικά όταν παίρνουμε φάρμακα. Το να βγεις έξω όμως μια φορά δεν κάθε τόσο. Δεν πίνουμε αλκοόλ μετά όταν τελειώσουμε τη θεραπεία. Και είμαι έξω με την παρέα μου. Ναι. Με τους φίλους μου. Κοινωνικά το να πιεις έναν ποτό
δεν απαγορεύεται. Η άσκηση βοηθά στον καρκίνο του μαστού, ειδικά τον ορμονοεξαρτώμενο. Ξέρουμε ότι μεταβολίζονται τα ιστρογόνα των ιστών του λίπους, άρα μας βοηθά και θέλουμε να την κάνουμε. Η άσκηση γενικά όμως πρέπει να την κάνουμε όλοι, όχι μόνο οι γυναίκες με καρκίνο του μαστού. Η υγιεινή διατροφή με μέτρο. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να σταματήσω όλο το κρέας. Ένα απαγορεύονται. Δεν υπάρχει αυτόν ήθελα Γιώλα, δηλαδή. Απαγορεύονται κάποια πράγματα, όχι, κάποια τρόφιμα. Όχι. Ό,τι απαγορεύεται σε μένα. Τα αλλαντικά, πολλά αλλαντικά δεν πρέπει να τρώμε, γιατί ξέρουμε ότι τα επεξεργασμένα τρόφιμα δεν είναι καλά για το έντερό μας. Ό,τι ισχύει για την κάθε γυναίκα της Κύπρου, ισχύει και για τη γυναίκα με καρκίνο του μαστού. Η υγιεινή διατροφή, όπως όλοι τη ξέρουμε, τη μεσογειακή μας διατροφή, το βάρος μας να είναι στα σωστά πλαίσια και να μην είμαστε παχύσαρκοι, γιατί η παχυσαρκία δεν είναι καλό. Γιατί η παχυσαρκία έχει σχέση με τον καρκίνο του μαστού? Γιατί μέσα στο λίπος παράγονται ιστρογόνα. Και ξέρουμε ότι όσο πιο πολύ λίπος έχεις, τόσο πολύ παραγωγή ιστρογόνων και οι περισσότεροι καρκίνοι είναι ορμονοεξαρτώμενοι. Επίσης, ξέρουμε ότι η παχυσαρκία και το λίπος δημιουργούν μια χρόνια φλεγμονώδη κατάσταση. Άρα, γι' αυτό η παχυσαρκία είναι κακή για όλους τους καρκίνους. Αυξάνει τον κίνδυνο του καρκίνου του ενδομητρίου, αυξάνει τον κίνδυνο καρκίνου του μαστού, του εντέρου. Υπάρχουν πάρα πολλοί καρκίνοι που είναι συσχετισμένοι με την παχυσαρκία και βεβαίως και τα καρδιαγγειακά. Άρα δεν είναι μόνο για τον καρκίνο η παχυσαρκία κακή. Τώρα, θέλω γυναίκες ανορεκτικές? Όχι. Ούτε αν είναι λίγα κιλά παραπάνω η γυναίκα να γίνεται πανικός? Όχι. Όλα με μέτρον, αλλά σίγουρα η παχυσαρκία είναι το νόσημα της εποχής και δεν μας αρέσει στον καρκίνο του μαστού. Θέλουμε να κάνουμε τη γυμναστική μας, δεν θέλουμε κάτι που δεν είπαμε, Στέλλα μου, τα supplements. Όλοι θέλουν να αγοράζουν πανάκριβα σκευάσματα. Αυτά τα θέματα τα οποία βλέπουμε σήμερα, που καταβροχθίζουμε, θα χρησιμοποιήσω αυτήν τη λέξη, απίστευτες ποσότητες συμπληρωμάτων διατροφής, βιταμίνες, διάφορα φυτικά. Αυτά, πρώτον, πρέπει μια γυναίκα που έχει διαγνωστεί και κάνει θεραπεία, πρέπει να το συζητά με τη γιατρό. Ναι. Πριν αρχίσει να παίρνει αυτά τα πράγματα. Οι γυναίκες όταν παίρνουν θεραπεία ή χημειοθεραπεία ή αυτά τα νέα φάρμακα τα βιολογικά, πρέπει πάντα να ελέγχουμε τον ογκολόγο τους ότι αυτά μπορούν να τα πάρουν. Μάλιστα. Τα περισσότερα δεν πρέπει να τα παίρνουμε. Ειδικά κατά τη διάρκεια της χημειοθεραπείας, γιατί δρούν ανταγωνιστικά με τη χημειοθεραπεία. Μετά, εκείνο που πρέπει να πούμε του κόσμου είναι ότι κανένα από αυτά τα σκευάσματα δεν έχει μελέτες πίσω του που να λέει ότι αν η κυρία Κυριακίδου παίρνει κάθε μέρα, ξέρω εγώ, ωμέγα-3, μαγνήσια, διάφορα αντιόξιταν στο έναν το άλλο, θα ζήσει περισσότερο από την άλλη που δεν το παίρνει. Δεν έχουμε αυτή την απόδειξη. Η βιομηχανία των βιταμινών και των supplements είναι μια τεράστια βιομηχανία, χωρίς να έχει πίσω της όμως δεδομένα ότι είναι καλά. Τώρα, αν μια γυναίκα πέρασε χημειοθεραπεία και νιώθει ότι έχει λίγη νευροπάθεια και θέλει να πει και λίγη βιταμίνη B complex. Αν κάτι θα συζητήσετε και εσείς ακριβώς. Άρα το σωστό είναι να τα συζητούμε και ούτε να υπερκαταναλώνουμε όλα αυτά τα πράγματα. Είναι και πανάκριβα χωρίς να έχουν όφελος. Λέμε να παίρνουν βιταμίνη D για προστασία των κοκκάλων τους, και επειδή στην Κύπρο οι περισσότεροι έχουμε χαμηλή βιταμίνη D, είναι το μόνο supplement που επιτρέπεται να παίρνουν οι ασθενείς μας. Και πόσες φορές όταν έρχονται σε σένα ανακαλύπτεις ότι χρησιμοποιούν αυτές τα συμπληρωματικά σκευάσματα χωρίς να το πούν? Θέλω να πιστεύω ότι επειδή με αγαπούν μου το λένε και δεν μου το κρύβω, μας το λένε. Οι περισσότεροι ασθενείς θα μας στείλουν μηνύματα και θα διασταυρώσουν ακόμα και χρόνια μετά αν μπορούν να πάρουν κάτι. Είμαστε χαλαροί δηλαδή. Αν θέλουν να πάρουν κάτι, για παράδειγμα, ξέρεις, στον 4ο-5ο χρόνο που δεν κάνεις χημειοθεραπεία, ξέρω εγώ, μου λέγει όλα να πάρω κάτι για τα μαγιά μου. Βεβαίως να πάρω για λίγους μήνες, ό,τι λέμε σε όλον τον κόσμο. Αλλά όχι υπερβολές. Αναφέρθηκες για το κομμάτι για τα μαλλιά, όταν μιλούσαμε για τη θεραπεία, γιατί είναι από τα πιο δύσκολα κομμάτια που έχουν να διαχειριστούν. Και σίγουρα είναι κάτι που επηρεάζει και μέσα ίσως τις ίδιες, αλλά και την οικογένεια κτλ. Είναι κάτι που το λένε ότι είναι το κομμάτι που με ενοχλεί πιο πολύ. Ναι. Δηλαδή τη μέρα που θα βρεθεί μια θεραπεία που δεν θα έχει απώλεια μαγιό, θα είμαστε οι ογκολόγοι πολύ ευτυχισμένοι, γιατί είναι κατά τη γνώμη μου το πιο τραυματικό. Παρόλο που, όπως λέμε στους ασθενείς και το βιώνουν και οι ίδιες, ότι όταν τα χάσεις και μετά μπορεί να μην έχει τόση σημασία. Εκείνον όμως τη ξαφνική αλλαγή είναι το ότι, Στέλλα μου, σε βλέπει ο άλλος και λέει η Μαρία κάνει χημειοθεραπεία. Γιατί φαίνεται, έχασες τα μαγιά σου, έχασες τα φρύδια σου. Αλλά σήμερα, ενοχλεί.
Σίγουρα σήμερα βλέπουμε όμως γυναίκες που επιλέγουν να κυκλοφορούν χωρίς καπελάκι, Ευτυχώς. χωρίς σάλι, Ναι. και εγώ το χαίρομαι πάρα πολύ, Ναι. διότι επιτέλους δείχνει ότι ξεπερνούμε και μια προκατάληψη Ναι. που υπήρχε για πάρα Ναι. πολλά χρόνια, το να έχεις μια διάγνωση καρκίνου. Είναι μια ασθένεια όπως πάρα πολλές άλλες που αντιμετωπίζεις κάποιες παρενέργειες από τις θεραπείες, αλλά δεν χρειάζεται να κρύβονται. Κάτι το οποίο παλιά το βλέπαμε και στη Europantona βέβαια, αλλά έβλεπες το και εσύ στο γιατρείο σου. Ναι, σίγουρα, αλλά είναι ακόμα έτσι τραυματικό. Υπάρχει το γκρουπ των ασθενών που σου λέει Γιώλα δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Υπάρχουν όμως οι γυναίκες που μου λέει Γιώλα δεν με νοιάζει ούτε αν θα κάνω εμετών, ούτε... Είναι τα μαγιά, ειδικά όταν έχουν και παιδιά στο σπίτι, είναι ένας στρεσογόνος παράγοντας η απώλεια μαγείων. Διότι έτσι κοντεύει η ώρα μας και ξεκινήσαμε συζητώντας για το πώς ξεκίνησες εσύ, πώς ακολούθησες την ογκολογία. Μίλησες και για τις δυσκολίες που έχουν τα παιδιά σήμερα στις επιλογές τους. Ανάφερες και το θέμα ότι τότε έχεις ένα γιο και μια κόρη. Πόσο τα κορίτσια, οι κόρες, επηρεάζονται από αυτήν την εμπειρία της μητέρας τους? Είναι κάτι το οποίο όταν εσύ πηγαίνεις σπίτι κάθε μέρα, ξέρω ότι χτυπούν τα τηλέφωνα σου συνέχεια, Σάββατα, Κυριακές, απαντάς. Το ακούει. Στο σπίτι αυτή είναι η συζήτηση καθημερινά. Όχι εσύ μαζί τους, αλλά σε ακούει. Πόσο αυτό επηρεάζει τη δική σας καθημερινότητα? Σίγουρα μας επηρεάζει, δηλαδή ελπίζω ότι τους έχω έτσι προστατευμένο χρόνο, προσπάθησα. Πολλές φορές η κόρη μου όταν πω ότι η Παναγία μου, ξέρω εγώ, αν κάνω και κανένα παράπονο, μου λέει «Άτε ρε μαμά, εσύ ασχολείσαι όλη μέρα με τη δουλειά σου, αλλά μαμά λαλή μου δεν πειράζει, ξέρω ότι του αγαπάς τον το πράγμα και θέλω να είμαι κι εγώ έτσι με την επιλογή της δουλειάς που θα κάνω αύριο». Δηλαδή νιώθουν ότι δεν το κάνω καταπιεστικά, δηλαδή νομίζω ότι η δουλειά μου είναι ένα μεγάλο κομμάτι του εγώ, τουλάχιστον σήμερα. Δεν ξέρω πόσο θα αντέξω αυτό το πράγμα, αλλά εν κάτι που ξέρεις, δίνω και παίρνω και το νιώθω και θεωρώ ότι στην ογκολογία παίρνεις. Γι' αυτό είναι ένα κομμάτι που σε κάνει να συνεχίζεις και το ότι συνεχίζω οφείλεται, Στέλλα μου, στους ασθενείς. Το σύστημα δεν μας επροστάτευσε. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι πολλές φορές, είμαι σίγουρη ότι το νιώθεις και εσύ, λες τα ίδια πράγματα τα τελευταία 25 χρόνια και διαρωτάσαι, οι τύχοι ας πούμε δεν ακούν, μήπως έχω τύχους γύρω μου? Οι ασθενείς όμως δίνουν πολλά. Και γι' αυτό συνεχίζω να κάνω το πράγμα, γιατί πραγματικά νιώθω ότι όσο μπορώ, μέσα στα πλαίσια μου αρέσει, είναι η δουλειά μου, αλλά παίρνω από τη δουλειά μου. Πιστεύω ότι όλοι παίρνουμε από ανθρώπους γύρω μας πολύ περισσότερο από ό,τι συνειδητοποιούμε. Ναι. Και παίρνουμε μαθήματα ζωής από αυτές, πολλές φορές από αυτές τις γυναίκες και τους άντρες που παίρνουν μια εμπειρία καρκίνου, διότι ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός, ο κάθε άνθρωπος το βιώνει διαφορετικά και πολλές φορές, δεν ξέρω αν θα συμφωνούσες Γιώλα, εγώ νιώθω πάρα πολύ μικρή όταν βλέπω κάποιον άνθρωπο που αντιμετωπίζει μια δύσκολη εμπειρία και με πόση δύναμη ψυχής και με πόσο θετικό τρόπο το αντιμετωπίζει. Και είναι μαθήματα και πιστεύω ότι σπίτι, όταν είσαι εκεί, απαντάς τηλέφωνα, εισπράττουν αυτόν το πράγμα γύρω σου, το ότι αγαπάς αυτό που κάνεις, Ναι. παίρνουν τα θετικά, όταν κάποιος τηλεφωνήσει ή κάποια τηλεφωνήσει για να σου πει ότι παντρεύεται, ότι είναι έγκυος, ότι πάει καλά, ότι τέλειωσε τη θεραπεία της, μοιράζονται και τη χαρά σου, δηλαδή δεν μοιράζονται σίγουρα. μόνο τις δυσκολίες. Ναι, σίγουρα και αυτό είναι το σημαντικό. Πρέπει να πω ότι νιώθω και τυχερή, Στέλλα μου, ότι δουλεύω και σε έναν χώρο όπου υπάρχει έναν ήθος διαφορετικό. Και αυτόν έπρεπε να είναι και αυτόν πρέπει να είναι η ιατρική και η υγεία. Αυτόν πρέπει να επιδιώξουμε. Αυτόν πρέπει να επιδιώξουμε στη χώρα μας, δηλαδή και οι συναδέλφοι που εργαζόμαστε εκεί μαζί χρόνια, στηρίζουμε ένα στον άλλο μέσα στα πλαίσια όσων μπορούμε. Το προσωπικό μας είναι εξαιρετικό, δηλαδή έτσι όταν κάνουν οι ασθενείς χημειοθεραπεία και έρχονται και μου λένε πόσο ήταν ευχαριστημένοι από το τμήμα μας, γιατί τα παιδιά προσπαθούν όσο μπορεί ο καθένας τους, και αυτό δεν είναι κάτι που θα σε υποχρεώσει το νοσοκομείο να το κάνεις, τους βγαίνει, γιατί ακριβώς και αυτοί έχουν γαλουχηθεί
μέσα από τους ασθενείς μας. Δηλαδή, η δύναμη του ογκολογικού είναι οι ασθενείς του. Είναι ο κόσμος του που ανέβασε το επίπεδο του ογκολογικού κέντρου. Οι ίδιοι ασθενείς, το ότι μας δίνουν αυτό που λες καθημερινά μαθήματα ζωής. Μαθήματα ζωής και δημιουργείται μια σχέση ζωής. Ναι. Πάντα πιστεύω των ασθενών, των γυναικών που περνούν μια εμπειρία καρκίνου του μαστού με τους γιατρούς τους. Ναι. Αν Γιώλα σήμερα έπρεπε κάποιος που μας ακούει να κρατήσει ένα μήνυμα από αυτήν τη συζήτηση, κοντεύει και η μέρα της γυναίκας, έναν ή και περισσότερα μηνύματα, ποια θα ήταν που θα ήθελες να κρατήσουν? Νομίζω ότι η ζωή μας είναι πολύτιμη και ότι η γυναίκα πρέπει να αγαπά τον εαυτόν της και πρέπει να το φροντίζει και πρέπει να κάνει εκείνα που πρέπει για την ίδια, για κανέναν άλλο. Πιστεύω ότι ζούμε σε μια χώρα όπου η γυναίκα διαχρονικά έχει αδικηθεί λίγο σε πολλά κομμάτια, δηλαδή στην καριέρα της, στα οικονομικά της, στο έναν στο άλλον. Κατάφερε όμως να κρατήσει πάρα πολλούς ρόλους και σε όλους τους ρόλους η Κύπρια γυναίκα απόδειξε ότι μπορεί να τα καταφέρει. Και στο κομμάτι του καρκίνου του μαστού, γιατί αυτόν το νόσημα κυρίως την επηρεάζει εκείνη, τα κατάφερε και κατάφερε να μπει και να βγει και να είναι νικήτρια. Και πάλι το λέω. Ακόμα και το ότι ζούμε σε μια χώρα όπου η πρόσβαση στα φάρμακα είναι εξαιρετικά καλή, αυτό δεν έχει να κάνει με την πολιτεία. Είχε να κάνει με τους ασθενείς, Στέλλα. Είχε να κάνει με τη φωνή των ασθενών, με εσένα, με το σύνδεσμο. Το ότι ακούσατε τους ασθενείς και βάλατε εσείς όλα εκείνα τα πράγματα για να μπορέσει η Κυπρία γυναίκα να έχει την καλύτερη δυνατή θεραπεία. Άρα το μήνυμα μου είναι πραγματικά να αγαπά τον εαυτό της και να νιώθει και περήφανη που κατάφερε μέσα σε αυτήν τη χώρα να προχωρήσει, να προοδεύσει και να νικήσει και των καρκίνων και να είναι εκεί δυνατή για όλη την οικογένεια της. Να μην αναβάλει. Να κάνει τις εξετάσεις της για να φροντίζει τον εαυτό της. Εγώ κράτησα αυτά που είπαμε και που είπες, το ότι κάθε γυναίκα εξεχωριστεί, κάθε οικογένεια εξεχωριστεί, με δικές τους φόβους, με δική της δύναμη, με δική της καθημερινότητα. Και να μιλά. Με δική της καθημερινότητα. Να μιλά, να μοιράζεται. Ακριβώς. Να ενημερώνεται, αλλά να ενημερώνεται σωστά, για να μπορεί να παίρνει τις σωστές αποφάσεις και να φροντίζει τον εαυτόν της και όχι μόνο τους άλλους γύρω της, το οποίο είναι κάτι που βλέπουμε συχνά στις γυναίκες. Ακριβώς. Ελπίζω, φίλες και φίλοι, σήμερα να ήταν μια χρήσιμη κουβέντα που έκαναμε με τη φίλη τη Γιώλα Αντιμάρχου. Δεν μιλήσαμε μόνο για τον καρκίνο του μαστού, μιλήσαμε για συναισθήματα, μιλήσαμε για φόβο, μιλήσαμε για δύναμη ψυχής, μιλήσαμε για σχέσεις ζωής. Γιώλα, εγώ θα ήθελα να σε ευχαριστήσω. Πρώτον, προσωπικά που συμμετέχεις σε αυτόν το πρώτο podcast της Europatona Κύπρου και μου έδωσες αυτήν τη χαρά και την τιμή, αλλά να σε ευχαριστήσω και εκ μέρους των χιλιάδων γυναικών και ανδρών που έχεις δημιουργήσει μαζί τους τα τελευταία χρόνια αυτήν τη σχέση ζωής. Διότι εγώ έτσι θα ονομάσω αυτήν τη σχέση που έχεις δημιουργήσει με τις ασθενείς, ότι είναι μια σχέση ζωής. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για σήμερα και εσείς γυναίκες που μας παρακολουθείτε να πιστεύετε στους εαυτούς σας και στη δύναμη σας. Ναι, βεβαίως. Και εγώ, Στέλλα μου, με τη σειρά μου να σε ευχαριστήσω. Εξαιρετική πρωτοβουλία της Europatona. Πρέπει να πω ότι στη δυσκολία του επαγγέλματος και της ψυχολογικής στήριξης που πρέπει εμείς οι επαγγελματίες υγείας να έχουμε για να μπορέσουμε να βγούμε από αυτόν το δύσκολο κομμάτι του καρκίνου, σίγουρα εσύ ήσουν η δική μου ψυχολόγος και με στήριξες και δημόσια σε ευχαριστώ, γιατί πραγματικά έβαλες το κομμάτι σου στη δική μου ψυχική ισορροπία μέσα στο ογκολογικό κέντρο. Και ό,τι έκανες εσύ στη βοήθεια σου, προσπαθώ και εγώ να το κάνω στους νέους συναδέλφους, γιατί η ογκολογία είναι μια δύσκολη δουλειά. Λοιπόν, σήμερα, κυρίες και κύριοι, τελειώνουμε. 2 γυναίκες που έχουν μια σχέση ζωής.
Σίγουρα. Βρισκόμαστε εδώ στο πρώτο podcast της Europatona Κύπρου. Ελπίζω να ήταν χρήσιμο για σας και διότι έχουμε τη μέρα της γυναίκας να την γιορτάσουν όλες οι γυναίκες όπως οι ίδιες επιλέγουν. Ευχαριστώ.